Με λένε Τζένα Όλντριτζ και είμαι 35 ετών. Αν μου ζητούσατε πριν από ένα χρόνο να περιγράψω τη ζωή μου, θα έλεγα ότι ήταν σταθερή, όχι λαμπερή, όχι τραγική, απλά συμπαγής με έναν τρόπο που είχα κερδίσει. Το ένα αργά το βράδυ, μια προσεκτική απόφαση, η μία πληρωμένη στην ώρα της μετά την άλλη. Εργάζομαι σε επιχειρήσεις για μια εταιρεία logistics μεσαίου μεγέθους, υπολογιστικά φύλλα, χρονοδιαγράμματα, ατελείωτη επίλυση προβλημάτων όταν τα φορτηγά καθυστερούν ή κάποιος τοποθετεί λάθος μια ολόκληρη παλέτα αποθεμάτων. Το διαμέρισμά μου είναι ένα υπνοδωμάτιο στην πόλη που πάντα μυρίζει αμυδρά καφέ και ξηρούς δείκτες βυσίματος. Μια γωνιά του σαλονιού είναι όλες οι οθόνες, οι σημειώσεις και οι χρωματικά κωδικοποιημένες λίστες υποχρεώσεων. Ξέρω πότε είναι ληξιπρόθεσμος κάθε λογαριασμός, τι έχω στις αποταμιεύσεις μου και πόσες ακριβώς ημέρες μπορώ να ζήσω από το ταμείο έκτακτης ανάγκης μου, εάν όλα πήγαν λοξά. Μου αρέσει το ballast, το μη συναρπαστικό, αξιόπιστο βάρος που εμποδίζει ένα πλοίο να ανατραπεί. Για σχεδόν 2 χρόνια, αυτό το ballast περιελάμβανε ένα πρόσωπο, τον Λίαμχαρτ. Γνωριστήκαμε μέσα από μια βραδιά παιχνιδιού με κοινούς φίλους. Ο Μάρκ είχε αποφασίσει να φιλοξενήσει μια εβδομαδιαία σειρά, επιτραπέζια παιχνίδια, φθηνά σνακ, εναλλασσόμενο πλήθος. Στο δεύτερο ή το τρίτο, αυτός ο τύπος με ένα ξεθοριασμένο συγκρότημα καθόταν απέναντί μου, λογομαχώντας με πάθος για το αν μια στρατηγική λογίζεται ως εξαπάτηση, αν το βιβλίο κανόνων ήταν ασαφές. Είχε ένα στραβό χαμόγελο, ένα εύκολο γέλιο και έναν τρόπο να κάνει τη μικρή κουβέντα να φαίνεται σαν μια πραγματική συζήτηση. Αυτός ήταν ο Λίαμ. Συνδεθήκαμε με τρομερές ταινίες τρόμου και σκοτεινές ανεξάρτητες μπάντες για τις οποίες φαίνεται ότι γνωρίζουν μόνο 6 άνθρωποι στη γη. Μετά από μερικές εβδομάδες, η βραδιά του παιχνιδιού μετατράπηκε σε καφέ τις Τρίτες, βραδιές ταινιών την Παρασκευή, μακροσκελής νήματα κειμένου για τα πάντα, από το δράμα της δουλειάς μέχρι όμικρον με τόνο, τι περίεργο μιμίδιο κυκλοφορούσε εκείνη την ημέρα. Αν υπήρχε μια παρέα, συνήθως φτάναμε μαζί, φεύγαμε μαζί ή τουλάχιστον στέλναμε μηνύματα ο ένας τον άλλο στο δρόμο για το σπίτι. Αν μου ζητούσατε 6 μήνες να τον γνωρίσω τι είμαστε, θα έλεγα, φίλοι. Αν με ρωτούσες ένα χρόνο μετά, αφού άρχισε να μου στέλνει μηνύματα το πρώτο πράγμα το πρωί, και το τελευταίο πράγμα το βράδυ, αφού καθόταν λίγο πολύ κοντά στον καναπέ και μου έπλευνε το χέρι, όταν μου είπε κάτι μετά, είσαι το μόνο άτομο στο οποίο μπορώ πραγματικά να μιλήσω γι' αυτό, έγινε εβδομαδιαία φράση. Θα είχα διστάσει. Δεν ερωτεύτηκα μόνο μιας. Συνέβη σταδιακά στα διαστήματα μεταξύ συνηθισμένων στιγμών, εσωτερικά αστεία που κανείς άλλος δεν έπιασε. Ο τρόπος με τον οποίο θυμόταν τις μικροσκοπικές λεπτομέρειες που είχα αναφέρει εβδομάδες νωρίτερα, πως άφηνε αυτόματα στην άκρη το γωνιακό περίπτερο στο καφέ για εμάς, σαν να είχε τα ονόματά μας. Είπα στον εαυτό μου ότι δεν ήταν τίποτα. Είπα στον εαυτό μου ότι ήμασταν κοντά, ότι διάβαζε τα πράγματα επειδή ήμουν κουρασμένη και μοναχική, και έτυχε να ήταν ευγενικός. Αλλά μετά υπήρχαν οι νύχτες που μιλούσε για άλλες γυναίκες, όπως εσύ μιλάς για τον καιρό που πέρασε. Πήγα ραντεβού, ήταν μια χαρά, τίποτα το ιδιαίτερο. Και κάπως ακόμα να τελειώνει η συζήτηση με, τέλος πάντων, τι κάνεις αυτό το Σαββατοκύριακο, πρέπει να δούμε κάτι ανόητο και τρομακτικό. Ήθελε την πλήρη προσοχή μου, τη συναισθηματική μου εργασία, τον χρόνο μου. Αυτό που δεν ήθελε, θα μάθαινα, ήμουν εγώ. Πριν από 3 εβδομάδες, τελικά έσπασα το λάστιχο που τέντωνα μέσα στο στήθος μου. Ήμασταν στο συνηθισμένο μας καφενείο. Το μικρό μέρος, 2 τετράγωνα από το διαμέρισμά μου, όπου ο μπερίστα ήξερε τις παραγγελίες μας από έξω. Το γωνιακό περίπτερο είχε γίνει δικό μας, κάπου γύρω στον 6ο μήνα. Αν το έπαιρνε κάποιος άλλος, νιώθαμε και οι 2 παράλογα ενοχλημένοι γι' αυτό, σαν άγνωστοι να είχαν καθίσει σε ένα ρεζερβουάρ χωρίς να ρωτήσουν. Εκείνη την ημέρα, έσκαγε ένα δράμα στο γραφείο του. Ο συνάδελφός του είχε μπερδέψει μια παρουσίαση πελάτη. Ο μάνατζερ του ήταν παθητικό επιθετικός, το συνηθισμένο. Κουνούσα καταφατικά, άκουγα, ανακάτευα το λότεϊ μου, πολύ αφότου είχε διαλυθεί ο αφρός. Κάποια στιγμή κατάλαβα ότι δεν τον άκουγα πια, όχι πραγματικά. Έβλεπα τα χέρια του να κινούνται καθώς μιλούσε, όπως τα μάτια του έλαμπαν όταν γελούσε. Και αυτή η σκέψη με χτύπησε τόσο απότομα που σχεδόν τρελάθηκα. Αν αύριο άρχιζε να βγαίνει σοβαρά με κάποιον, θα περίμενα να χειροκροτήσω. Θα περίμενε να χαμογελάσω, να πω ότι ήμουν χαρούμενος για εκείνον, και μετά να κάτσω ήσυχα στη γωνία της ζωής του, ενώ εκείνος έβαλε κάποιον άλλο στο μέρος που είχα καταλάβει χωρίς τον τίτλο. Η σκέψη έκανε το στομάχι μου να στρίβει. Τζένα, είσαι εντάξει, ρώτησε. Άφησα το φλιτζάνι μου κάτω. Τα χέρια μου έτρεμαν λίγο. Ναι, πρέπει απλώς να πω κάτι. Ίσιος σε αυτή τη χαλαρή casual στάση σφίγγοντας λίγο. Εντάξει, τι γίνεται, η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που το ένιωθα στα αυτιά μου. Το είχα ξαναπεί δεκάδες φορές στο μυαλό μου και ακόμα μου βγήκε αδέξιο. Έχω συναισθήματα για σένα, περισσότερα από συναισθήματα φίλου. Έχω εδώ και λίγο καιρό. Εκεί ήταν.
Στο μεταξύ μας τραπέζι, πιο εκτεθειμένο από το πελεκυμένο μου βερνίκι νυχιών ή τον τρόπο που η φωνή μου ταλαντευόταν στην τελευταία λέξη. Το πρόσωπό του πέρασε από όλη αυτή τη σειρά μικροεκφράσεων. Έκπληξη, κάτι σαν ανησυχία, μετά κάτι που αναγνώρισα μόνο επειδή το είχα δει να απευθύνεται σε αδέσποτα σκυλιά και δύστροπους ασκούμενους. Κρίμα. Τζένα, είπε σιγανά, ακούμποντας το φλιτζάνι του σαν να σπάσει το κεραμικό, αν κινούνταν πολύ γρήγορα. Δεν το περίμενα αυτό. Ναι, προσπάθησα να γελάσω, αλλά ακουγόταν στραγγαλισμένο. Σκέφτηκα, μπορώ, έτριψε ένα χέρι στο σαγόνι του. Μπορώ να το σκεφτώ αυτό, σίγουρα, είπα, γιατί τι άλλο υπήρχε να πω, πάρτε όλο το χρόνο που χρειάζεστε. Τελειώσαμε τον καφέ μας με το είδος της σιωπής που κάνει κάθε τσούξιμο του κουταλιού να νιώθει πολύ δυνατό. Όταν αγκαλιαστήκαμε αντίο έξω, ένιωσα διαφορετικά. Άκαμπτο, κολοβωμένο. Σαν να προσπαθούσαμε και οι δύο να θυμηθούμε που έπρεπε να πάνε τα χέρια μας. Εκείνο το βράδυ δεν κοιμήθηκα. Ξάπλωσα στο κρεβάτι κοιτώντας το ταβάνι, βλέποντας κάθε πιθανό αποτέλεσμα. Ίσως να είχε συνειδητοποιήσει ότι ένιωθε το ίδιο, αλλά φοβόταν να καταστρέψει τη φιλία. Ίσως θα έλεγε ότι του άρεσε, αλλά δεν ήταν έτοιμος και ζήτησε χρόνο. Ίσως να με απέρριπτε και μετά να έκανε αυτό που λένε οι άνθρωποι, ελπίζω ότι αυτό δεν θα αλλάξει τίποτα. Λες και οι λέξεις από μόνες τους μπορούσαν να ανατρέψουν την πραγματικότητα. Την επόμενη μέρα τηλεφώνησε αντί να στείλει μήνυμα. Ήμουν στη δουλειά. Κοίταξα το όνομά του στο τηλέφωνό μου για 3 χτύπημα, μετά γλίστρισα σε μια αίθουσα συνεδριάσεων και απάντησα. Γεια σου, είπα προσπαθώντας να ακούγομαι φυσιολογικός. Γεια, καμία κουβέντα. Όχι, πώς είναι η μέρα σου, απλά μια ήρεμη πνοή. Έχω σκεφτεί αυτό που είπες. Φυσικά και είχε. Το ίδιο και εγώ, με αιμονή. Είσαι πολύ γλυκιά, Τζένα, άρχισε και μου έπεσε το στομάχι. Δεν ήταν αυτές οι λέξεις που ήθελα. Είσαι ευγενικός, είσαι αστείος και μου αρέσει να περνάω χρόνο μαζί σου, αλλά δεν σε βλέπω ως υλικό φιλενάδας. Νομίζω ότι είμαστε καλύτεροι ως φίλοι. Εκεί ήταν. Καθαρό, αποτελεσματικό, σχεδόν κλινικό στην παράδοσή του. Οι λέξεις χτύπησαν σαν κρύο νερό, συγκλονίζοντας και ξεκαθαρίζοντας ταυτόχρονα. Εντάξει, είπα, γιατί αυτό λες όταν η καρδιά σου ραγίζει, αλλά η περηφάνεια σου εξακολουθεί να προσπαθεί να σταθεί. Μπορώ να ρωτήσω γιατί, δεν ξέρω, είπε, που ήταν ψέμα, αλλά βολικό. Απλώς δεν υπάρχει σπίθα. Είσαι υπέροχος, απλά όχι με αυτόν τον τρόπο, ξέρεις, όχι, δεν ήξερα, όχι με τρόπο που να είχε νόημα, αλλά κατάλαβα αρκετά ώστε να σταματήσω να ρωτάω. Κατάλαβα, είπα. Ευχαριστώ για την ειλικρίνεια. Ελπίζω πραγματικά αυτό να μην κάνει τα πράγματα περίεργα μεταξύ μας, πρόσθεσε γρήγορα. Εκτιμώ πραγματικά τη φιλία μας. Ήταν τόσο οικείο σενάριο που για ένα δευτερόλεπτο αναρωτήθηκα πόσες φορές το είχε πει στη ζωή του. Δεν θα κάνει τα πράγματα περίεργα. Είπα ψέματα γιατί ήταν τόσο ειλικρινής και κάποιος έπρεπε να κρατήσει την ψευδαίσθηση. Εκτιμώ που μου το λες. Κλείσαμε το τηλέφωνο. Στάθηκα μόνος μου σε εκείνη την αίθουσα συνεδριάσεων για πολλή ώρα, κοιτάζοντας την αντανακλάσή μου στη σκοτεινή οθόνη στον τοίχο. Μετά επέστρεψα στο γραφείο μου και προσποιήθηκα ότι δούλευα για το υπόλοιπο απόγευμα. Όταν γύρισα σπίτι εκείνο το βράδυ, το τηλέφωνό μου βουίζει ξανά. Ένα κείμενο από το Liam, είσαι γλυκιά, αλλά δεν σε βλέπω ως υλικό φιλενάδας. Νομίζω ότι είμαστε καλύτεροι ως φίλοι. Ήταν σχεδόν λέξη προς λέξη αυτό που είχε πει στο τηλέφωνο, σαν να έπρεπε να το γράψει για να μην υπάρξει παρεξήγηση αργότερα. Κοίταξα την οθόνη για πολλή ώρα. Υπήρχε μια εκδοχή μου σε κάποιο άλλο σύμπαν που θα είχε απαντήσει, καταλαβαίνω. Είμαι απλά χαρούμενος που σε έχω ακόμα στη ζωή μου. Η εκδοχή που θα προσπαθούσε να στραφεί προς τα έξω για να αποδείξει ότι ήταν ψύχρεμη, λογική, όχι το είδος της γυναίκας που έκανε τα πράγματα άβολα με το να πιάνει συναισθήματα. Η εκδοχή που θα συνέχιζε να εμφανίζεται 2 φορές την εβδομάδα, παίρνοντας όμικρον με τόνο, τη ψίχουλα της προσοχής της έριχνε ενώ έβγαινε με άλλες γυναίκες και τις παραπονιόταν για καφέ. Δεν ήμουν πια αυτή η έκδοση. Κάτι άλλαξε μέσα μου, όχι ακριβώς ο θυμός, περισσότερο σαν διάβγεια. Σαν κάποιος να είχε ανάψει φως σε ένα δωμάτιο στο οποίο έτρεχα εδώ και μήνες. Δεν με έβλεπε ως υλικό φιλενάδας. Ωραία, τότε θα σταματούσα να του συμπεριφέρομαι σαν να ήταν υλικό φίλου. Έγραψα 2 λέξεις πίσω, αρκετά δίκαια. Ο αντίχειράς μου εωρήθηκε πάνω από το κουμπί αποστολής. Μόλις το χτυπούσα, τα πράγματα θα άλλαζαν. Ίσως όχι για αυτόν. Θα είχε ακόμα άλλους φίλους, άλλους περισπασμούς. Αλλά για μένα, πάτησα αποστολή. Το μήνυμα εξαφανίστηκε και μια παράξενη ηρεμία επικράτησε πάνω μου, όχι ανακούφιση, όχι καταστροφή, απλώς απόφαση. Από εκείνη τη στιγμή, υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι η όρη θα ήταν διαφορετική. Δεν πρέπει πλέον να τα αφήνει όλα γιατί έπρεπε να εξαεριστεί. Δεν χρειάζεται πλέον να αναδιατάσω το πρόγραμμά μου για να ταιριάζει με το δικό του. Τέρμα το διάβασμα,
καλημέρα κείμενα σαν να ήταν ερωτικά γράμματα, όταν ήταν απλώς συνήθεια. Αν δεν ήμουν υλικό φιλενάδας για εκείνον, τότε δεν θα ήταν το υλικό του κύριου χαρακτήρα στη ζωή μου. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, άνοιξα το λάπτοπ μου και κοίταξα το ημερολόγιο μου, όχι για να βρω τσέπες χρόνου για εκείνον, αλλά για να δω πώς ήταν η ζωή μου χωρίς αυτόν στο κέντρο. Πολλά βράδια ήταν ξαφνικά ελεύθερα. Δεν είχα ιδέα ακόμη ότι αυτά τα άδεια τετράγωνα θα ήταν ο χώρος όπου όλα άρχισαν να αλλάζουν. Από το πρωί μετά την απόρριψη του Λίαμ, όλα ένιωθαν περίεργα πιο ήσυχα, όχι γαλήνια, απλά αποσυνδεδεμένα. Σαν να είχε σβήσει ξαφνικά ο θόρυβος του περιβάλλοντος που είχα κουρδίσει για 2 χρόνια. Την Τρίτη στις 9:12 π. Μη. Ο Λίαμ μου έστειλε μήνυμα όπως πάντα. Καφές αργότερα, την ίδια ώρα. Συνήθως θα χαμογελούσα, θα έλεγχα το ημερολόγιο μου, θα είχα ξανατακτοποιήσει τις απογευματινές μου εργασίες και θα έγραφα πίσω κάτι σαν «Σίγουρα, θα τα πούμε εκεί». Αυτή τη φορά κοίταξα την οθόνη για μια στιγμή, χωρίς να νιώθω τίποτα. Όχι θυμό, όχι λύπη, απλά μια απλή αλήθεια. Δεν του χρωστούσα πια αυτό το τελετουργικό, οπότε πληκτρολόγησα, δεν μπορώ σήμερα, απασχολημένος, μια απολύτως ευγενική πρόταση. Απόλυτα ακριβής, επίσης, απασχολημένος, προχωρώντας. Απάντησε με ένα emoji μπράβο, το είδος που χρησιμοποιούσε όταν δεν ήξερε τι άλλο να πει. 2 μέρες αργότερα τηλεφώνησε. Είπε, αύριο κινηματογραφική βραδιά, προβάλλουν αυτό το απέσιο sequel τρόμου στην πλατεία. Η πλατεία ήταν το θέατρό μας. Είχαμε δει την πρώτη ταινία εκεί, στριμωγμένοι σε άβολα καθίσματα, μοιράζοντας μπαγιάτικο popcorn και γελώντας στις μισές σκηνές. Αλλά αυτή η εκδοχή μας ανήκε σε ένα χρονοδιάγραμμα που δεν υπήρχε πια. Έχω σχέδια, είπα. Ένας ρυθμός. Με ποιον, δεν απάντησα σε αυτό το μέρος, απλά είπα, ίσως κάποια άλλη φορά. Κυριακή απόγευμα μου έστειλε ένα μιμίδιο, κάτι ανόητο για ένα ρακούν που κλέβει πίτσα. Χτύπησα like, κανένα σχόλιο, κανένα παιχνιδιάρικο πέρα δόθε. Όχι, μου θύμισε την απάντησή σου. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας είχε στείλει 3 διαφορετικές παραλλαγές του, είναι όλα εντάξει, έκανα κάτι, μίλα μου, απάντησα ακριβώς σε ένα. Ναι, απλά απασχολημένος. Όχι ένα ψέμα, απλά μια νέα αλήθεια. Ήμουν απασχολημένος να δίνω τον εαυτό μου πίσω στον εαυτό μου. Την επόμενη Τρίτη, πήγα πραγματικά στο γυμναστήριο. Δεν ήταν μια δραματική στιγμή εκδίκησης μεταμόρφωσης. Ειλικρινά, χρειαζόμουν κάπου για να βάλω τον επιπλέον χρόνο και το επιπλέον συναίσθημα. Παρακολούθησα ένα μάθημα προπόνησης ενδυνάμωσης για αρχάριους, σκεπτόμενος ότι θα ανακατευόμουν στην πίσω σειρά, θα υδρώσω λίγο, θα πήγαινα σπίτι νιώθοντας ολοκληρωμένος. Αντίθετα, στα μισά των νεκρών ανελκυστήρων, ο προπονητής πέρασε, έσκυψε δίπλα μου και είπε: «Πρόσεχε, η σπονδυλική σου στήλη κάνει ένα περίεργο ερωτηματικό». Μου πειράζει αν προσαρμοστώ, κοίταξα ψηλά, αθλητικά, ζεστά καστανά μάτια, ένα ελαφρώ στραβό χαμόγελο που ένιωθα σταθερό. «Σίγουρα», είπα, έδειξε αργά, υπομονετικά, χωρίς να με κάνει να νιώθω ηλίθιος. Όταν το κατάλαβα σωστά, χαμογέλασε σαν να το εννοούσε πραγματικά. «Αυτό είναι τέλειο. Βλέπετε, πιο δυνατός από όσο νομίζετε». Αυτός ήταν ο Νόα Πάρκερ. Άμεσος, αστείος. Κάποιος που δεν έκανε κουβέντες να νιώθουν πάλι που έπρεπε να αποκωδικοποιήσω. Μετά το μάθημα, με πρόλαβε κοντά στα ντουλάπια. «Τα πήγες καλύτερα από τους μισούς θαμώνες την πρώτη τους μέρα», είπε, γέλασα. «Είναι βέβαιο ότι κόντεψα να ρίξω την μπάρα στο πόδι μου. Κι όμως δεν το έκανες. Αυτό είναι νίκη. Στη συνέχεια, εσείς αργότερα αυτή την εβδομάδα, ξέρω αυτό το υπέροχο μέρος που φτιάχνει τρομερά σμούδις αλλά φανταστικά νάτσος». Ανοιγόκλεισα. Μου ζητούσε να βγούμε. Σαφώς, άμεσα. Χωρίς μπερδεμένο υποκείμενο, χωρίς ανάμεικτα σήματα για να ξεμπερδέψετε. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, το ενδιαφέρον κάποιου δεν με έκανε να ετοιμαστώ για ραγίσματα. «Ναι», είπα, «είμαι τριγύρω». Εκείνος χαμογέλασε. «Ωραία, θα σου στείλω μήνυμα». Όταν έφτασα σπίτι, βρήκα αυτό το μήνυμα από το Λίαμ. Τρίτη καφέ αργότερα, νιώθω ότι τα πράγματα είναι περίεργα. «Μπορούμε να μιλήσουμε», έγραψα πίσω. Δεν αποφεύγω, απλώς ήμουν απασχολημένος. «Ελπίζω να είσαι καλά». Εκείνος απάντησε αμέσως. «Μπορούμε να πάρουμε καφέ τέλος πάντων, νιώθω ότι έχασα τον καλύτερό μου φίλο». Δεν απάντησα. Όχι γιατί θύμωσα, αλλά γιατί κάτι μέσα μου ψιθύρισε. Δεν ήθελε να γίνει το αγόρι σου. Δεν μπορεί να συμπεριφέρεται όπως ο άντρας σου τώρα. 2 μέρες αργότερα, ο Νόα μου έστειλε μήνυμα. «Πάρτι σε έναν φίλο αυτό το Σάββατο».
Θέλεις να έρθεις μαζί μου? Μου είχε μιλήσει λίγο για τον κύκλο του, άλλους εκπαιδευτές, μερικούς πελάτες με τους οποίους είχε μείνει φίλος, μερικούς παλιούς φίλους στο κολέγιο, ένα φρέσκο περιβάλλον, ένα φρέσκο πλήθος, μια ευκαιρία να αναπνεύσουμε νέο αέρα. Σίγουρα, απάντησα, μετά παρορμητικά, ποιος φιλοξενεί, έστειλε τη διεύθυνση. Το στομάχι μου αναποδογύρισε. Η θέση του Μάρκου. Το σημάδι μου. Ο κοινός μας φίλος Μάρκ. Αυτός που φιλοξένησε βραδιές αγώνων. Η γενέτειρα του συνόλου μου με το Λιάμ. Κοίταξα την οθόνη για πολλή ώρα. Ήταν σημάδι αυτό, ένα τεστ, η μοίρα είναι ακατάστατη, ο Νόα έστειλε ένα επόμενο κείμενο. Πολύ περίεργο, μπορούμε να παραλείψουμε. Εκπλήσωμαι πληκτρολογώντας αμέσως πίσω. Όχι παράξενο. Πάμε. Επειδή ήταν καιρός να σταματήσω να αφήνω το Λιάμ να είναι το βαρυτικό κέντρο κάθε απόφασης. Παρασκευή απόγευμα, ο Λιάμ μου έστειλε μήνυμα. Αύριο έχει πάρτι στο Μάρκ. Θα πας? Περίμενα 2 λεπτά και μετά πληκτρολόγησα. Ναι, πάω. Μια στιγμή αργότερα. Μεγάλος. Θέλετε να οδηγήσετε μαζί όπως συνήθως? Εισέπνευσα αργά. Η υπόθεση της οικειότητας. Ο αυτόματος πιλότος του έξισε κάτι μέσα μου. Βασικά, φέρνω κάποιον. Το συννεφάκι πληκτρολόγησης εμφανίστηκε αμέσως. Πού, βγαίνεις με κάποιον, πότε θα μου το πεις? Δεν απάντησα. Για να μην είναι δραματικός. Όχι για να τον τιμωρήσω. Επειδή όμως ξαφνικά κάτι κατάλαβα. Όταν κάποιος σου λέει ότι δεν είσαι αρκετός, δεν προλαβαίνει να ζητήσει κάθισμα στην πρώτη σειρά. Όταν κάποιος άλλος καταλάβει ότι είσαι, το Σάββατο ήρθε γρήγορα. Ο Νόα με πήρε στο 7-0. Φορούσε ένα απλό μαύρο σακάκι και τζιν. Τίποτα φανταχτερό, τίποτα επιτελεστικό. Απλά άνετα στο πετσί του, με τρόπο που με έκανε να νιώθω πιο ήρεμος δίπλα του. Φαίνεσαι υπέροχος, είπε, όταν άνοιξα την πόρτα. Όχι φλερτ, όχι υπερβολικά πρόθυμος, απλά ευγενικός. Ευχαριστώ, είπα, το εννοώ. Καθώς οδηγούσαμε, ρώτησε, λοιπόν, ποιος ακριβώς είναι αυτός ο σεσημασμένος, παλιό φίλο, είπα προσεκτικά. Και ο κοινός φίλος που μου σύστησε κάποιον με τον οποίο ήμουν κολλητός. Υποθέτω ότι θα είναι εκεί, οριστικά. Έγνεψε μια φορά. Κάτι που πρέπει να ξέρω, ξέρεις ήδη το σημαντικό μέρος, είπα. Είμαι εδώ μαζί σου. Χαμογέλασε. Καλή απάντηση. Φτάσαμε στη θέση του Μάρκ γύρω στα 8 ομ. Το σπίτι έλαμπε με ζεστά φώτα. Μουσική που ξεχύνεται. Φλιαρία που κυλάει στον αέρα. Ο Μάρκ άνοιξε την πόρτα και έκανε μια διπλή λήψη. Η Τζένα και, «Γεια, είμαι ο Μάρκ». «Νόα», είπε σφίγγοντας το χέρι του. «Ευχαριστούμε που μας έχετε». Ο Μάρκ παραμέρισε, ακόμα σε επεξεργασία. «Ναι, φυσικά, έλα μέσα». Μέσα, σχεδόν όλοι ήταν εξοικειωμένοι. Πρόσωπα από βραδιές παιχνιδιών, εξόδου σε μπαρ, γενέθλια και κοντά στην κουζίνα. Ο Λίαμ μιλάει με τη φίλη του Μάρκ, τη Χάνα, γελώντας με κάτι. Με είδε πρώτος. Το χαμόγελό του φάνηκε αμέσως αυτόματο, ζεστό, το είδος για το οποίο ζούσα. Τότε είδε τον Νόα να στέκεται ακριβώς δίπλα μου. Η έκφρασή του πάγωσε. Μεσαίο χαμόγελο, μέση λέξη, σαν να τον είχε σταματήσει κάποιος. Έγνεψα ευγενικά και συνέχισα να περπατάω. Το χέρι του Νοέ βουρτσίζει το δικό μου με τρόπο που αισθάνθηκε εκπληκτικά σταθερό. Μέσα στην κουζίνα, έριξα στον Νόα ένα ποτό, τον παρουσίασα στους ανθρώπους, μπήκα στο δωμάτιο σαν να ανήκα εκεί. Όχι ως κολλητός του Λίαμ, αλλά ως δικός μου άνθρωπος. Μετά από 10 λεπτά, η Χάνα πλησίασε με σφιγμένα χείλη και ανασηκωμένα φρύδια. «Τζένα, μπορώ να σου μιλήσω μόνη μου?» Ο Νόα μου έσφιξε ελαφρά το χέρι. «Είσαι καλά?» «Ναι», είπα, πήγαινε να συναναστραφείς. «Θα επιστρέψω αμέσως». Η Χάνα με οδήγησε στο διάδρομο στο γραφείο του Μάρκ και έκλεισε την πόρτα. «Τι κάνεις?» ψιθύρισε. Ανοιγόκλεισα, «Πηγαίνω σε ένα πάρτι, έφερες ραντεβού?» «Ναι». «Είναι τι, 2 εβδομάδες από τότε που όλα με τον Λίαμ?» «Αυτό είναι γρήγορο». «Νηστεία για ποιον, εμένα ή αυτόν?» Εκείνη δίστασε. «Είναι αναστατωμένος». Έβγαλα μια αργή ανάσα. «Δεν είναι δική μου ευθύνη». Πίστευε ότι θα ήσασταν ακόμα κοντά. «Είμαστε ακόμα φίλοι», είπα. «Απλώς όχι η εκδοχή της φιλίας από την οποία υποφελείται, ενώ εγώ πονάω ήσυχα». «Τζένα, έλα». «Όχι», είπα χαμηλόφωνα. Για 2 χρόνια, του συμπεριφέρομαι σαν να είχε σημασία σε κάθε γωνιά της ζωής μου. Ξεκαθάρισε ότι δεν ένιωθε το ίδιο.
Μου επιτρέπετε να προσαρμοστώ? Δεν είχε απάντηση. Άνοιξα την πόρτα και ξαναμπήκα στο θόρυβο και τη ζεστασιά του πάρτι. Ο Νόα ήταν δίπλα στο ράφι και μιλούσε στον Μάρκ, γελώντας και οι δύο για κάτι. Με κοίταξε, είδε όμικρον με τόνο, τι συναίσθημα υπήρχε στο πρόσωπό μου και στο στόμα μου. «Είσαι καλά?» έγνεψα καταφατικά. Και κάτι εγκαταστάθηκε μέσα μου. Γιατί για πρώτη φορά μετά από μήνες ένιωσα ισορροπία. Σταθερός. Ίσως και δωρεάν. Το περίεργο με την επιστροφή σε εκείνο το πάρτι ήταν το πόσο φυσιολογικά φαίνονταν όλα. Η μουσική ήταν ακόμα χαμηλά από τα ηχεία. Κάποιος γελούσε πολύ δυνατά δίπλα στο σνακ. Μια ομάδα στη γωνία μάλωνε για την κατάταξη των ταινιών. Ο κόσμος έμεινε τέλεια, εξοργιστικά συνηθισμένος. Όμως κάτι στον αέρα είχε αλλάξει. Ο Νόα έριξε μια ματιά τη στιγμή που μπήκα ξανά στο δωμάτιο. Οι γωνίες του στόματός του ανασηκώνονται σε ένα μικρό, καθησυχαστικό χαμόγελο. Δεν έτρεξε προς το μέρος μου. Δεν αιωρήθηκε. Μόλις παρακολούθησα. Παρόν και σταθερό. Έκανε κάτι μέσα μου να ξεκολλήσει. Αυτός και ο Μάρκ ήταν βαθιά σε μια συζήτηση για ταξίδια. Προφανώς είχαν πάει και οι δύο στην Ισλανδία. Και οι δύο είχαν σχεδόν παγώσει τα πρόσωπά τους. Και οι δύο νόμιζαν ότι ο ήλιος του μεσονυχτίου ήταν σουρεαλιστικός. Οι φωνές τους έσμιξαν με το βουητό του δωματίου, γιώνοντας με. Έτρεξα προς το μέρος τους τη στιγμή που ο Μάρκ γέλασε. «Γεια σου, Τζένα», έλεγα στον Νόα για εκείνη την εποχή που η Χάνα προσπάθησε να περπατήσει με αθλητικά παπούτσια μέσα σε ηφαιστειακό βράχο. «Ήταν μια φορά», είπα. Και εξακολουθεί να το αναφέρει σαν να έκανα έγκλημα. Ο Νόα χαμογέλασε. «Αρχίζω να καταλαβαίνω γιατί τα πηγαίνετε καλά». Πριν προλάβω να απαντήσω, ένα τρεμόπαιγμα κίνησης τράβηξε το μάτι μου. Λιάμ στάθηκε κοντά στο διάδρομο και μας παρακολουθούσε. Ούτε κραυγαλαία, ούτε χαμογελώντας, απλώς περιμένω. Όπως υπέθεσε τη στιγμή που τον παρατήρησα, θα περνούσα από πάνω. Σαν να περιστρεφόμουν ακόμα γύρω του. Δεν το έκανα. Αντίθετα, γύρισα πίσω στον Νόα και τον ρώτησα για την πεζοπορία που είχε κάνει στα Γέστφαρντς. Ολόκληρο το πρόσωπό του φωτίστηκε, κινούμενο, ζωντανό, λέγοντας την ιστορία με τα χέρια του. Και άφησα τον εαυτό μου να τραβήξει την ενέργειά του σε κάτι απλό και καλό. Ωστόσο, ένιωσα την προσοχή του Λίαμ σαν ένα σημείο πίεση στο δωμάτιο. Κάθε φορά που γελούσα, κάθε φορά που ο Νόα έγερνε για να ακούσει κάτι πάνω από τη μουσική, ένιωθα ότι ο Λίαμ το παρακολουθούσε. Όχι επειδή ήταν ερωτευμένος μαζί μου. Όχι, αλλά επειδή δεν ήμουν πλέον σε τροχιά γύρω του. Είναι εκπληκτικό πως οι άνθρωποι παρατηρούν την απουσία της αφοσίωσής σας πιο γρήγορα από όμικρον με τόνο, τι παρατήρησαν ποτέ την παρουσία της. Περίπου 20 λεπτά αργότερα, κάποιος χτύπησε τον ώμο μου. «Χάνα». Είπε με ένα προσεκτικό χαμόγελο. «Μπορώ να δανειστώ τον άντρα σου για ένα δευτερόλεπτο?» Ο Μάρκ θέλει να του δείξει τη ρύθμιση της ψισταριάς. Ο Νόα με κοίταξε. «Είσαι καλά?» «Ναι», είπα, «πήγαινε. Θα είμαι εδώ». Καθώς ο Νόα εξαφανίστηκε προς την πίσω αυλή, γύρισα προς τον πάγκο για να ξαναγεμίσω το ποτό μου. «Τζένα». Η φωνή του Λιάμ. Ομαλό, οικείο και φορτωμένο. Δεν γύρισα αμέσως προς το μέρος του. Τελείωσα να ρίξω το αφρόδες νερό μου, άφησα το μπουκάλι κάτω και τελικά τον αντιμετώπισα. Είπα απλά. Η έκφρασή του ήταν δυσανάγνωστη, σφιχτή, αλλά προσπαθούσε να δείχνει χαλαρή. «Μπορούμε να μιλήσουμε?» Σήκωσα ένα μέτωπο. «Εδώ, όχι». Έριξε μια ματιά τριγύρω, εμφανώς άβολα με την ιδέα του κοινού. «Μόνο για ένα λεπτό, έξω». Εισέπνευσα από τη μύτη, όχι αγχωμένη, απλά κουρασμένη. Κουρασμένος να του δίνω συναισθηματική προτεραιότητα. «Είμαι στη μέση σε κάτι», είπα. «Τζένα, έλα», η φωνή του άμπλυνε, «σε παρακαλώ». Αυτή η λέξη με έσπαγε. Τώρα δεν ανακάτεψε σχεδόν τίποτα. Το θεώρησα. Λαμβάνοντας υπόψη την ιστορία, τα μοτίβα, τους κύκλους. Μετά κούνησα το κεφάλι μου, «όχι τώρα». Το σαγόνι του δούλεψε. «Με αποφεύγεις». «Υπάρχω», διόρθωσα. «Υπάρχει διαφορά». Με κοίταξε σαν να μην με αναγνώριζε, σαν να είχα αποκτήσει ένα εντελώς νέο πρόσωπο σε 2 εβδομάδες. «Έφερες ραντεβού?» είπε τελικά. «Ήδη». Σταύρωσα ελαφρά τα χέρια μου. «Και είναι απλά γρήγορο». Σχεδόν γέλασα. «Αντίθετα», είπα ήρεμα. «Γρήγορα για ποιον?» «Εσείς?» Κοίταξε κάτω και μετά σήκωσε πίσω. «Δεν πίστευα ότι θα προχωρούσες έτσι».
Έκανα μια παύση, αφήνοντας τα λόγια του να καθίσουν ανάμεσά μας σαν έναν περίεργο, απρόσκλητο επισκέπτη. Προχωρήστε έτσι, όπως μέσα χωρίς την άδειά του, χωρίς να τον περιμένετε, χωρίς να τον περιφέρετε. Δεν σε περίμενα, είπα ήσυχα. Έκανες ξεκάθαρη τη θέση σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι διέκοψε την εκπνοή. Δεν σημαίνει ότι δεν με νοιάζει. Ξέρω ότι νοιάζεσαι, είπα, απλώς όχι με τον τρόπο που χρειαζόμουν. Και αυτό είναι μια χαρά. Αλλά το να νοιάζομαι δεν σημαίνει ότι αποκτάς πρόσβαση στη ζωή μου με τους όρους που προτιμάς. Ανοιγόκλεισε σαστισμένος. Σαν να μην του είχε περάσει από το μυαλό ότι οι όροι δεν ήταν δικός του για να τους υπαγορεύσει. Πριν προλάβει να απαντήσει, ο Νόα εμφανίστηκε ξανά, βγάζοντας λίγη στάχτη από το σακάκι του. «Ορίστε», είπε απαλά. «Συγγνώμη. Ο Μάρκ μόλις με έβαλε να επιθεωρήσω μια κατάσταση ψισταριάς που ήταν πολύ πάνω από τον βαθμό αμοιβής μου». Τα μάτια του έτρεξαν ανάμεσα στον Λιάμ και σε εμένα. «Όλα καλά, ναι», είπα και το εννοούσα. Ο Λιάμ κατάπιε, οπισθοχώρησε μισό βήμα και ανάγκασε ένα χαμόγελο. «Χάρηκα που σε γνώρισα», είπε στον Νόα. «Και εσύ», απάντησε ο Νόα, φιλικός αλλά σταθερός. Ο Λιάμ απομακρύνθηκε, αργά, απρόθυμα, αλλά έφυγε. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, δεν ένιωσα να με τραβάνε πίσω του. Γύρισα πίσω στον Νόα, ο οποίος μου έριξε ένα βλέμμα που δεν ήταν μύτη ή ζηλιάρη, απλά αρκετά περίεργος για να δείξει ότι νοιαζόταν. «Είσαι σίγουρος ότι είσαι καλά?» με ρώτησε. «Είμαι καλά», είπα. Και η λέξη με εξέπληξε με το πόσο αληθινό ένιωθαν. «Καλά», είπε. «Τότε έλα». Ο Μάρκ ισχυρίστηκε ότι έχει ένα σπάνιο επιτραπέζιο παιχνίδι που πρέπει να δοκιμάσουμε. Και ο τρόπος που το είπε με ανησυχεί. Γέλασα, αφήνοντάς το να με τραβήξει απαλά πίσω στη ροή του πάρτι. Καθ' όλη τη διάρκεια της υπόλοιπης νύχτας, έμεινα κοντά στον Νόε, χωρίς να κολλάω, να μην επιδεικνύομαι, απλά ελκυσμένος από το πρόσωπο που με έκανε να νιώθω ότι με βλέπω και όχι χρησιμοποιημένος. Και κάθε φορά που ο Λιάμ περνούσε κοντά σε έναν κύκλο συνομιλιών στον οποίο ήμουν, δεν συρρικνώθηκα, ούτε μετατοπιζόμουν, ούτε άφησα χώρο για την άνεσή του. Απλώς υπήρξα χωρίς να απολογηθώ γι' αυτό. Μέχρι τη στιγμή που ο Νόα με οδήγησε στο σπίτι, το στήθος μου αισθάνθηκα πιο ελαφρύ από όμικρον με τόνο, τι πριν από μήνες. Δεν ήξερα ακόμη ότι αυτή η νέα ελαφρότητα θα πυροδοτούσε την πιο σκοτεινή καταιγίδα από αργά το βράδυ μηνύματα που είχα ποτέ λάβει από τον Λιάμ. Αλλά αυτό θα ερχόταν αργότερα. Προς το παρόν, η βραδιά έκλεισε ήσυχα και καθαρά. Μπήκα στο διαμέρισμά μου, έκλεισα την πόρτα πίσω μου και ανέπνευσα. Για πρώτη φορά ένιωσα σαν αέρας που ανήκε εξ ολοκλήρου σε μένα. Τα μηνύματα ξεκίνησαν λίγο μετά τα μεσάνυχτα. Δεν τους είδα μέχρι το επόμενο πρωί, καθισμένοι στο τραπέζι της κουζίνας μου με μια κούπα καφέ και έναν θαμπό πόνο στους τετρακέφαλους μου από τις άρσεις θανάτου. Το τηλέφωνο μου φωτίστηκε με έναν τοίχο από γκρίφι σαλίδες. 1. 2 π. Μη. Πρέπει να μιλήσουμε. 1. 14 π. Μη. Φέρατε ραντεβού μετά από όλα όσα συζητήσαμε. 1. 27 π. Μη. Νόμιζα ότι ήμασταν φίλοι. 1. 41 π. Μη. Αλήθεια προχωράς έτσι, αυτό είναι τόσο άδικο. 1. 55 π. Μη. Με έκανες να νιώσω ηλίθιος χθες το βράδυ. Όλοι με ρωτούσαν ποιος είναι και γιατί δεν μου το έλεγες. 2. 07 π. Μη. Νόμιζα ότι νοιαζόσασταν για μένα. 2. 19 π. Μη. Μπορείτε τουλάχιστον να απαντήσετε. 2. 33 π. Μη. Πρόστιμο. Αγνοήστε με. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι το κάνεις αυτό. 2. 48 π. Μη. Τηλεφώνησέ με όταν είσαι έτοιμος να μιλήσεις σαν ενήλικας. 3. 01 π. Μη. Συγγνώμη αν σε στεναχώρησα, αλλά αυτό είναι υπερβολικό. Σε παρακαλώ, Τζένα, τηλεφώνησέ με. Έκανα κύληση αργά, νιώθοντας κάτι μεταξύ μεταχειρισμένης αμηχανίας και μιας ταμπής, κουρασμένης θλίψης. Αν είχα λάβει αυτά τα μηνύματα 6 μήνες νωρίτερα, θα είχα περάσει σε κατάσταση κρίσης, θα είχα συντάξει προσεκτικές απαντήσεις, θα προσπαθούσα να τον ηρεμήσω, θα στριμώχτηκα σε κόμπους για να αποδείξω ότι δεν ήμουν ο κακός στην ιστορία του. Τώρα το μόνο που ένιωθα ήταν η διάβγεια. Πονούσε γιατί ο κόσμος δεν έσκυβε πια γύρω του με τον τρόπο που του άρεσε. Αυτό δεν ήταν το ίδιο με το να τον πλήγωσα επίτηδες.
Ήπια μια γουλιά καφέ, κοίταξα το τελευταίο μήνυμα για αρκετή στιγμή και μετά πληκτρολόγησα, όντως νοιάζομαι για σένα ως φίλο. Με τον ίδιο τρόπο που είπες ότι νοιάζεσαι για μένα. Τίποτα περισσότερο. Μου είπες ότι δεν είμαι φίλη υλικό. Επιτρέπεται να βγαίνω ραντεβού με κάποιον που διαφωνεί. Με απέρριψες. Προχωρώ. Έτσι λειτουργεί. Πέρασα τον δείκτη του ποντικού πάνω από το κουμπί αποστολής, άκουσα το χτύπο της καρδιάς μου στα αυτιά μου και μετά το πάτησα. Η απάντηση ήταν στιγμιαία, αλλά έχουν περάσει μόνο 2 εβδομάδες. Δεν είναι αρκετός χρόνος για να ξεπεράσεις κάποιον. Εξέπνευσα αργά. Ίσως όχι για σένα, σκέφτηκα, αλλά δεν ήσουν εσύ αυτός που πήρε το σενάριο. Είσαι γλυκιά, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Οι αντιχειρές μου κουνήθηκαν πριν προλάβω να το σκεφτώ υπερβολικά. Ίσως όχι για εσάς, αλλά δεν είστε αυτός που απορρίφθηκε. Έκανες την επιλογή σου. Απλώς ενεργώ ανάλογα. Χειροκροτήστε αυτή τη φορά, 10 δευτερόλεπτα, 20. Τότε δεν σας απέρριψα. Απλώς δεν νιώθω το ίδιο. Αυτό είναι διαφορετικό. Πραγματικά γέλασα με αυτό. Το γαλάζιο του, η σημασιολογική γυμναστική. Αυτό είναι κυριολεκτικά η απόρριψη, Λίαμ. Έγραψα, δεν προλαβαίνεις να το μαλακώσεις για σένα και να μου το ακονίσεις. Είδα το συννεφάκι πληκτρολόγησης να εμφανίζεται, να εξαφανίζεται, να εμφανίζεται ξανά. Το κάνεις για να με πληγώσεις, έγραψε τελικά. Τον έφερε σε εκείνο το πάρτι για να με αντιμετωπίσει. Άφησα το φλιτζάνι μου κάτω, νιώθοντας κάτι πιο ατσάλινο, κατακάθισα στο στήθος μου. Όχι, έγραψα. Πήγα με τον Νόα γιατί έχει καλή παρέα και θέλει να περάσει χρόνο μαζί μου. Τα συναισθήματά σας γι' αυτό δεν είναι δική μου ευθύνη. Αυτή τη φορά δεν υπήρξε απάντηση. Η σιωπή δεν ένιωθε απειλητική. Ένιωθα σαν μια πόρτα που κλείνει απαλά. Πέρασα εκείνη την Κυριακή με τον Νόα. Μπραντ σε ένα μέρος που ορκίστηκε ότι είχε τις καλύτερες τηγανίτες στην πόλη, μια βόλτα στο πάρκο, μια χαλαρή απογευματινή συζήτηση για τα πάντα, από πελάτες που ήθελαν θαυματουργά αποτελέσματα χωρίς να κάνουν τη δουλειά, μέχρι παιδικές ιστορίες για γδαρμένα γόνατα και άσχημα κουρέματα. Δεν ρώτησε για το κείμενο, δεν πίεσε για μια λεπτομερή ανάλυση του ομικρομετώνω, τι ήταν αυτό το δράμα χθες το βράδυ. Απλώς με άφησε να υπάρχω ως άτομο, όχι ως εξηγητής. Τότε κατάλαβα κάτι κρίσιμο. Με το Λίαμ, ήμουν πάντα σε μια σιωπηλή οντισιόν, προσπαθώντας να αποδείξω ότι άξιζε να διαλέξω, άξιζε να κρατηθώ. Με τον Νόα δεν υπήρχε ακρόαση, απλώς παρουσία. Η αντίθεση ήταν εκτυφλωτική. Τη Δευτέρα, το τηλέφωνο μου χτύπησε στο μεσημεριανό διάλειμμα. Μαρκ, συζήτησα να το στείλω στο τηλεφωνητή και μετά σύρω για να απαντήσω. Είπα, ρε, απάντησε ακούγοντας αμήχανα. Πρέπει να μιλήσουμε για το Σάββατο. Τι γίνεται με αυτό? Ακολούθησε μια παύση. Τότε ο Λίαμ ήταν πραγματικά αναστατωμένος. Μαχαίρωσα τη σαλάτα μου με ένα πυρούνι. Είδα το μεταμεσονύκτιο μυθιστόρημα που μου έστειλε, ναι. Λέει ότι το όλο θέμα ήταν υπολογισμένο, σαν να έφερε τον Νόα στο πάρτι μόνο και μόνο για να του το χώσει στα μούτρα. Έκλεισα τα μάτια μου για λίγο. Πήγα σε ένα πάρτι κοινών φίλων με κάποιον που βλέπω. Αυτό δεν υπολογίζεται, έτσι είναι η ζωή. Ξέρω, είπε γρήγορα. Δεν λέω ότι έχει δίκιο. Απλώς έχω κολλήσει στη μέση εδώ. Δεν χρειάζεται να είσαι, είπα απαλά. Μπορείτε να είστε φίλοι και με τους δύο μας χωρίς να διαχειρίζεστε τα συναισθήματά του για εκείνον. Απλώς, ο Μαρκ δίστασε. Πίστευε ότι εσείς θα είστε ακόμα σφιγμένοι, όπως πριν. Πριν του πω ότι είχα αισθήματα και είπε ότι δεν είμαι φιλενάδα υλικό, ξεκαθάρισα. Πριν περίμενε από εμένα να ξανασυσκευάσω τον εαυτό μου ως σύστημα συναισθηματικής υποστήριξης χωρίς ρομαντικές προσδοκίες. Τζένα, Μαρκ, σοβαρή ερώτηση. Κάθισα πίσω, με σταθερή φωνή. Όταν κάποιος σε απορρίπτει, πόσο καιρό πρέπει να κάθεσαι στο ράφι και να περιμένεις, ποιο είναι το αποδεκτό ελάχιστο για να προχωρήσετε που δεν βλάπτει την υπερηφάνεια του άλλου, δεν ξέρω, περισσότερο από 2 εβδομάδες, είπε κάθε εβδομάδα. Λέει ποιος, η επιτροπή των ανθρώπων που είπαν όχι, αλλά εξακολουθούν να θέλουν όλα τα προνόμια, άφησα μια ανάσα. Μου ξεκαθάρισε ότι δεν με θέλει έτσι. Γιατί να συνεχίσω να ζω σαν να άλλαζε γνώμη αν είμαι αρκετά υπομονετικός, ο Μαρκ έμεινε ήσυχος για πολλή στιγμή. Το καταλαβαίνω, είπε τελικά, το καταλαβαίνω. Απλώς νιώθω άσχημα για εκείνον. Μην, είπα, έκανε μια επιλογή. Οι επιλογές έρχονται με συνέπειες. Μία από αυτές τις συνέπειες είναι ότι δεν έχει πλέον πρόσβαση σε μένα κατά προτεραιότητα. Οπότε μόλις τελείωσες με τη φιλία, ρώτησε ο Μαρκ. Το σκέφτηκα αυτό. Όχι, είπα αργά. Τελείωσα να είμαι το είδος του φίλου που του δίνει όλα τα συναισθηματικά ωφέλη μιας σχέσης χωρίς καμία δέσμευση. Η ομάδα κολλάει, μια χαρά. Περιστασιακά κείμενα, μια χαρά. Αλλά τα συνεχή ραντεβού με έναν καφέ, οι βραδινές συνεδρίες αερισμού, είσαι το άτομό μου, αλλά δεν θέλω να βγαίνω ραντεβού μαζί σου. Αυτό τελείωσε.
Αυτό ακούγεται κάπως σκληρό, είπε. Το να είμαι ευγενικός με κάποιον που με απέρριψε με δικά μου έξοδα θα ήταν σκληρό, απάντησα. Για μένα, δεν μάλωσε. Κλείσαμε το τηλέφωνο με κάποια αόριστη υπόσχεση ότι θα τα πούμε σύντομα, αλλά ήξερα ότι κάτι είχε αλλάξει και εκεί. Δεν έκανα απλώς ένα βήμα πίσω από τον Λιάμ. Πήγαινα πίσω από ολόκληρο το οικοσύστημα που με είχε μάθει ήσυχα. Οι ανάγκες μου ήταν συζητήσιμες. Αρκεί να έκανα τα πράγματα εύκολα για όλους τους άλλους. 2 εβδομάδες μετά το πάρτι, μπήκα στο καφενείο, το καφενείο μας, αυτό με το γωνιακό περίπτερο που ήταν δικό μας πολύ πριν γίνει δικό μου. Είπα στον εαυτό μου ότι το μέρος δεν του ανήκε, ότι δεν επρόκειτο να εγκαταλείψω μια ολόκληρη τοποθεσία μόνο και μόνο επειδή μπορεί να ήταν εκεί. Έτσι, όταν ο Νόουα πρότεινε να πιω ένα ποτό μετά την προπόνησή μου, και αυτό το καφέ ήταν το πιο κοντινό σημείο, είπα ναι. Σπρώξαμε την πόρτα, χτυπούσε το κουδούνι και τον είδα αμέσως. Λιάμ, στο γωνιακό περίπτερο. Το περίπτερο του τώρα, υποθέτω. Το πρόσωπό του έκανε το ίδιο παγωμένο πράγμα όπως το πάρτι. Χαμόγελο σχηματισμένο στα μισά του δρόμου, η έκφραση βρίσκεται ανάμεσα στην έκπληξη και κάτι πιο οξύ. Ο Νόα έγειρε ελαφρώς πιο κοντά, με χαμηλή φωνή. «Είναι αυτός, ναι», είπα, «θέλεις να πάμε κάπου αλλού», μελέτησε το πρόσωπό μου. «Θέλετε», κοίταξα τον πάγκο στο γνωστό μπερίστα, στα τραπέζια που είχαν χωρέσει τόσες ώρες της ζωής μου. «Όχι», το αποφάσισα. «Έρχομαι εδώ όλη την ώρα. Δεν αποφεύγω μέρη γιατί μπορεί να υπάρχει». «Μετά μένουμε», είπε ο Νόα απλά. Παραγγείλαμε. Καθίσαμε σε ένα τραπέζι στη μέση του δωματίου, όχι στο παλιό μας περίπτερο. Μπορούσα να νιώσω το βλέμμα του Λιάμ σαν ρεύμα, αλλά κράτησα την εστίασή μου στον Νόα καθώς μου έλεγε για έναν πελάτη που ήθελε εμφανείς κοιλιακούς σε 3 εβδομάδες ενώ αρνιόταν να πιει νερό. «Θα εκπλαγείτε πως οι άνθρωποι πιστεύουν ότι το παράπονο είναι καρδιό», είπε, κάνοντας με να γελάσω αρκετά δυνατά που ο μπερίστα μας χαμογέλασε. Περίπου 20 λεπτά μέσα, μια σκιά έπεσε πάνω από το τραπέζι μας. «Τζένα», είπε ο Λιάμ, σήκωσα τα μάτια. «Μπορούμε να μιλήσουμε έξω, ναι». Η φωνή του ήταν σφιχτή. Ο Τζος είπε σαν να το είχε κάνει πρόβα. Ο Νόα έριξε μια ματιά ανάμεσά μας και μετά άγγιξε το χέρι μου ελαφρά. «Θα είμαι εδώ», μουρμούρισε. «Πάρτε όμικρον με τόνο, τι χρόνο χρειάζεστε». Ακολούθησα τον Λιάμ στο πεζοδρόμιο. Ο αέρας ήταν τραγανός, το είδος του δροσερού που έκανε κάθε ήχο να αισθάνεται πιο δυνατός. Πήγε μερικά βήματα μακριά από την πόρτα και μετά γύρισε πίσω σε μένα. «Είναι αλήθεια πως θα είναι», απέτησε. Σταύρωσα τα χέρια μου χαλαρά. «Πώς τι θα γίνει, βγαίνεις με κάποιον άντρα και φέρεσαι σαν να μην υπήρξε ποτέ φιλία μας, η φιλία μας υπάρχει», είπα. «Απλώς φαίνεται διαφορετικό τώρα». «Διαφορετικά πώς», η φωνή του ανέβηκε. «Δεν μιλάμε ποτέ». Μετά βίας απαντά στα κείμενά μου. «Με αγνοείς στα πάρτι. Δεν θα έβγαινες καν έξω για να μου μιλήσει τα σημάδια μέχρι να παρακαλέσω σχεδόν». «Απαντώ στα κείμενά σου», είπα ήρεμα. «Απλά όχι αμέσως. Και δεν σε αγνοώ. Απλώς δεν σε βάζω πια προτεραιότητα». «Γιατί όχι», ρώτησε, ειλικρινά σαστισμένος. Η ερώτηση ήταν τόσο παράλογη, σχεδόν γέλασα. «Επειδή ξεκαθάρισες ότι δεν είχα προτεραιότητα για σένα», είπα. «Με ήθελες ως εφεδρικό τραγουδιστή, όχι ως βασικό χαρακτήρα». Προσαρμόστηκα. «Αυτό δεν είναι δίκαιο», είπε. «Σου είπα ότι ήθελα να μείνουμε φίλοι». «Σωστά», έγνεψα καταφατικά. «Φίλοι. Που σημαίνει ότι είμαστε ίσοι. Που σημαίνει ότι δεν είμαι υποχρεωμένος να τα παρατήσω όλα για σένα. Που σημαίνει ότι δεν θυμώνεις όταν περνάω το χρόνο μου με κάποιον που πραγματικά θέλει να είναι μαζί μου». Η Κάση, «Συγγνώμη Νόα, δεν σε ξέρει όπως εγώ», επέμεινε. «Είμαι εκεί για εσάς 2 χρόνια». Έγιρα το κεφάλι μου. «Ήσουν εκεί όταν σε βόλευε», είπα ήσυχα. «Όταν χρειαζόσουν προσοχή, επικύρωση, παρέα. Και εμφανιζόμουν κάθε φορά. Αλλά το δεύτερο που ζήτησα περισσότερα, έκλεισες την πόρτα και μου ζήτησες να είμαι ευγνώμων ότι ο διάδρομος ήταν ακόμα ανοιχτός». Τα μάτια του έλαμψαν. «Το στρίβεις αυτό». «Το διευκρινίζω». Κατάπιε και είδα το λαιμό του να κινείται. «Αυτό είναι τόσο άδικο», είπε, η φωνή σπάει ελαφρά. «Δεν έκανα τίποτα λάθος. Ήμουν ειλικρινής μαζί σου για τα συναισθήματά μου». «Ήσουν», συμφώνησα. «Και είμαι ειλικρινής για το τώρα». Κράτησα το βλέμμα του σταθερό. «Δεν είσαι και φίλη υλικό», είπα. «Όχι για μένα. Είσαι φίλος υλικό. Το είδος του φίλου που συναντώ σε ομαδικές εκδηλώσεις και κάνω ευγενικές κουβέντες μαζί του. Δεν είναι το είδος γύρω από το οποίο χτίζω τη συναισθηματική μου ζωή. Γίνεσαι σκληρός». «Όχι»,
είπα χαμηλόφωνα. Είμαι αναλογικός. Μου είπες ότι δεν είμαι αρκετός για το ρόλο που ήθελα στη ζωή σου. Σου λέω, δεν είσαι αρκετός για το ρόλο που είχε συνηθίσει να έχεις στο μυαλό σου. Με κοίταξε, με τα μάτια να γυαλίζουν. Δεν ήξερα ότι θα πονούσε τόσο πολύ να σε χάσω. Ψιθύρισε. Τον πίστεψα. Αυτό ήταν το λυπηρό μέρος. Πραγματικά δεν είχε σκεφτεί τόσο μακριά. Ίσως θα έπρεπε να το σκεφτείς πριν μου ζητήσεις να καταπιώ το συναίσθημά μου για να μπορέσεις να μείνεις άνετα, είπα. Αυτό είναι τιμωρία, αντεπιτέθηκε. Με τιμωρείς που δεν είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Όχι, είπα. Αυτός είμαι εγώ, προχωρώ. Υπάρχει διαφορά. Η τιμωρία θα ήταν να μείνεις κοντά, να προσποιούμε ότι είμαι καλά και κρυφά να ελπίζεις ότι είσαι άθλιος. Το να προχωρήσω είναι να δημιουργείς χώρο όπου οι επιλογές σου δεν υπαγορεύουν πλέον τη ζωή μου. Κούνησε αργά το κεφάλι του. Δεν είσαι ο άνθρωπος που νόμιζα ότι είσαι. Ούτε εσύ, είπα ήσυχα. Πίστευα ότι θα ήθελες να διαλέξω τον εαυτό μου. Αποδεικνύεται ότι ήθελες απλώς να σε διαλέξω, ανεξάρτητα από το τι διάλεξες. Για μια στιγμή, απλά σταθήκαμε εκεί στο λεπτό, δροσερό φως έξω από το καφενείο. Μετά οπισθοχώρησα. Πρέπει να φύγω, είπα, ο φίλος μου περιμένει. Η λέξη ένιωσε εσκεμμένη στο στόμα μου, φίλε. Ούτε τύπος που βλέπω, ούτε φίλος από το γυμναστήριο. Το βλέμμα στο πρόσωπό του μου είπε ότι άκουσε τη διαφορά. Χωρίς να περιμένω την απάντησή του, γύρισα και μπήκα ξανά μέσα. Ο Νόα σήκωσε το βλέμμα από το τηλέφωνό του καθώς κάθισα. Δεν ζήτησε απολογισμό. Δεν έσφιξε το λαιμό του για να δει που είχε πάει ο Λιάμ. Όλα καλά, ρώτησε, ναι, είπα. Και για πρώτη φορά, η λέξη δεν μου φαινόταν κάτι για το οποίο προσπαθούσα να πείσω τον εαυτό μου. Απλά ένιωθε αληθινό, 2 μήνες. Τόσο είχε περάσει από το πάρτι. Από το βράδυ όλα στη ζωή μου αναδιατάχθηκαν αθόρυβα σε μια εκδοχή που δεν ήξερα ότι μου επέτρεπα να θέλω. Εκείνο το διάστημα, ο Νόα και εγώ δεν βιάσαμε τίποτα. Δεν βάλαμε ταμπέλες στους εαυτούς μας, ούτε προσποιηθήκαμε ότι ήμασταν κάποιο ρομαντικό ανεμοστρόβιλο. Ήμασταν σταθεροί, αργοί, σκόπιμοι. Ο τρόπος που μεγαλώνουν τα καλά πράγματα όταν κανείς δεν τα υποχρεώνει. Μου σύστησε τους φίλους του, έναν εκλεκτικό συνδυασμό προπονητών, διατροφολόγων και έναν τύπο ονόματι Τρέντ, ο οποίος πουλούσε ανακαινισμένα ποδήλατα και ορκιζόταν ότι το ποδήλατο ήταν η θεραπεία στον υπαρξιακό τρόμο. Παρουσίασα τον Νόα στο δικό μου, εξαιρουμένη στις ομάδες της βραδιάς του παιχνιδιού, όχι από δυσαρέσκεια, μόνο και μόνο επειδή δεν είχα διάθεση να εξηγήσω γιατί δεν εμφανιζόμουν πλέον στο γωνιακό θάλαμο με το Λιάμ να ακολουθεί πίσω μου. Τα μέρη της ζωής μου που περιστρέφονταν γύρω από το Λιάμ είχαν γίνει ήσυχα, αχρησιμοποιητά δωμάτια σε ένα σπίτι που είχα ξεπεράσει. Και δεν μου έλειψαν. Ένα Σάββατο πρωί, καθόμουν στον πάγκο της κουζίνας του Νόα, πίνοντας καφέ από μια κούπα σε σχήμα αλτήρα, φυσικά, όταν το τηλέφωνο του βούηξε. Του έριξε μια ματιά και μετά γύρισε την οθόνη μπρούμητα. Ανασήκωσα ένα φρύδι. Αυτό φαινόταν σκόπιμα. Αναστέναξε, μία από εκείνες τις μακριές, παρετημένες εκπνοές που έφεραν περισσότερη ιστορία από μικρομετόνο, τι ήθελε ξεκάθαρα να ξεπακετάρει στις 9 π. Μη. Είναι ο πρώην μου, παραδέχτηκε η Ρέιτσελ. Έκανα μια παύση, με την κούπα μέχρι το στόμα μου. Αυτός που σου έστειλε μήνυμα στο δεύτερο ραντεβού μας, εκείνος τσακίστηκε. Ναι, έχει την τάση να εμφανίζεται ξανά σε άβολες στιγμές. Όλα καλά, έγνεψε καταφατικά. Ναι, μόλις άκουσε μέσω κοινών φίλων ότι βλέπω κάποιον. Μου, χαμογέλασε απαλά. Εσείς. Δεν υπήρχε ένταση στο δωμάτιο, καμία αμυντική στάση, καμία ενοχή. Απλώς πληροφορίες, κοινοποιούνται ελεύθερα. Τι θέλει, ρώτησα, ανασήκωσε τους ώμους του. Ειλικρινά, δεν νομίζω ότι ούτε αυτή ξέρει. Η πόρτα είναι κλειστή εδώ και πολύ καιρό, αλλά τείνει να χτυπά όποτε βλέπει φως από την άλλη πλευρά. Έγνεψα αργά, απορροφώντας το. Γιατί το κατάλαβα πολύ καλά. Μερικοί άνθρωποι δεν σε θέλουν. Απλώς θέλουν να ξέρουν ότι τους θέλετε ακόμα. Χρειάζεται να τις μιλήσεις, ρώτησα, όχι, είπε αμέσως. Το έκανα ήδη, της είπα ξεκάθαρα ότι είμαι χαρούμενη και προχωράω, και ότι είμαι με κάποιον που πραγματικά ταιριάζει με τη ζωή μου. Τα μάτια του συνάντησαν τα δικά μου. Δεν εννοούσε αυτή την πίεσή του, απλά την αλήθεια. Δεν ανησυχώ, είπα ειλικρινά. Οι ώμοι του χαλάρωσαν. Καλώς. Γιατί σε αντίθεση με το Λιάμ, δεν ένιωθα ότι ανταγωνιζόμουν για αποκόμματα διάβγειας ιστοργής. Με το NOA, όλα υπήρχαν στην ονομαστική τους αξία, καμία αποκωδικοποίηση, καμία εικασία. Μόνο παρουσία. Μια εβδομάδα αργότερα, ενώ ετοίμαζα το γεύμα, ετοίμαζα έντονες ταλαντεύσεις για την εβδομάδα, το τηλέφωνο μου βούιζε με ένα μήνυμα από το Μάρκ. Γεια, έχεις ένα λεπτό, σκούπισα τα χέρια μου σε μια πετσέτα και του τηλεφώνησα. Ούτε για δεν είπε. Μίλησα με τον Λιάμ, θόλωσε. Έκλεισα τα μάτια μου. Σημάδι. Όχι, άκου, είπε γρήγορα.
Είναι περίεργο τον τελευταίο καιρό. Υποθέτω ότι είδε κάτι στα social media και ρώτησε τη Χάνα αν είσαι ακόμα θυμωμένη μαζί του. Δεν τρελαίνομαι, είπα ήρεμα. Προχώρησα. Αυτό του είπα. Και είπε, και παραθέτω, κάπως αυτό είναι χειρότερο. Έσκυψα στον πάγκο μου. Φυσικά και έγινε. Υπάρχει ένα ιδιαίτερο τσίμπημα στο να συνειδητοποιείς ότι κάποιος σε έχει ξεπεράσει πραγματικά, πλήρως. Ειδικά αν θεωρούσατε δεδομένο ότι θα περίμεναν πάντα στα φτερά. Πίστευε ότι τελικά θα έκανε σπηλιά, πρόσθεσε ο Μαρκ ήσυχα. Ξέρω ότι είπα, αυτό ήταν το πρόβλημα. Τι θέλεις να του πω, ρώτησε. Τίποτα, είπα. Δεν έχω ανάγκη να καταλάβει. Χρειάζομαι μόνο χώρο. Από την πλευρά του Μαρκ, νιώθω ότι σας έχασα και τους δύο. Δεν το έκανες. Αλλά ήξερα ότι η δυναμική είχε αλλάξει. Οι άνθρωποι προσαρμόζονται ή όχι. Δεν κρατούσα την ανάσα μου. 2 μέρες αργότερα, το τηλέφωνό μου χτύπησε ξανά. Ένα μόνο μήνυμα από τον Λιάμ. Κοντός, γυαλισμένος, συναισθηματικά απολυμανμένος, σαν κάτι που είχε εξασκήσει στην εφαρμογή σημειώσεων. Είδα ότι βλέπεις κάποιον. Ελπίζω να είσαι χαρούμενος. Καμία κατηγορία, κανένα ταξίδι ενοχής, καμία σπήρα αργά το βράδυ, μόνο μια πρόταση που έφερε όλη την παραίτηση που δεν θα παραδεχόταν ποτέ φωναχτά. Το διάβασα 2 φορές και μετά άφησα το τηλέφωνό μου στο τραπέζι. Όχι γιατί θύμωσα, γιατί δεν έμεινε τίποτα να πω. Είχα πει τα τελευταία απαραίτητα λόγια έξω από εκείνο το καφενείο. Όλα μετά ανήκαν στη σιωπή. Μερικές φορές οι άνθρωποι ρωτούν αν μετανιώνω για το πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα. Θα έπρεπε να ήμουν πιο ευγενικός, πιο υπομονετικός, πιο πιστός στο ιστορικό που μοιραστήκαμε, αλλά εδώ είναι η αλήθεια. Το να είμαι ευγενικός με κάποιον που με απέρριψε θα ήταν σκληρό με τον εαυτό μου. Πέρασα 2 χρόνια δίνοντας τον Λίαμ την εκδοχή του εαυτού μου που προσπάθησε σκληρά για να είναι αρκετή. Του έδωσα απαλότητα που δεν κέρδισε και αφοσίωση. Δεν ανταπέδωσε. Όταν σταμάτησα, δεν έχασε μια αγάπη που δεν ήθελε ποτέ. Έχασε μια άνεση που ποτέ δεν εκτίμησε. Και αυτό δεν είναι το ίδιο πράγμα, καθόλου. Εβδομάδες αργότερα, ο Νόα και εγώ περπατούσαμε στην αγορά των αγροτών ένα κυριακάτικο πρωί, μια νέα παράδοση που μας τέριαζε με έναν τρόπο που δεν είχαν ποτέ οι παλιές ρουτίνες. Πήρε ένα μάτσο φρέσκο βασιλικό και είπε: πρέπει να φτιάξουμε ζυμαρικά απόψε. Σπιτικό, πείραξα, θα χρειαστώ τη ζύμη, είπε, σπρώχνοντας με τον ώμο του. Μπορείτε να είστε το ηθικό μου στήριγμα. Συμφωνία. Ήταν απλό. Ήταν ήσυχο. Ήταν εύκολο. Σταματήσαμε σε ένα περίπτερο που πουλούσε χειροποίητα κεριά και μετά σε έναν πάγκο με ηλιοτρόπια τόσο φωτεινά που έμοιαζαν εξωπραγματικά. Ο Νόα επέμεινε να αγοράσει μερικά για το παράθυρο της κουζίνας μου. Καθώς περπατούσαμε, βουρτσίζοντας το χέρι, συνειδητοποίησα κάτι. Αυτό δεν ήταν rebound. Αυτό δεν αποσπούσε την προσοχή. Αυτό δεν ήταν εκδίκηση. Αυτή ήταν μια ζωή όπου δεν ήμουν τοποτηρητής. Δεν ήμουν σχεδόν. Δεν ήμουν συναισθηματική ευκολία. Ήμουν η πρώτη επιλογή κάποιου. Και το πιο σημαντικό, ήμουν η πρώτη μου επιλογή. Αργότερα εκείνο το βράδυ, ενώ έκοβα ντομάτες, σκέφτηκα κάτι που είχε πει ο Λιάμ κατά την τελευταία μας αντιπαράθεση. Δεν είσαι ο άνθρωπος που νόμιζα ότι είσαι. Ωραία, σκέφτηκα τώρα, γιατί το άτομο που νόμιζε ότι ήμουν ήταν κάποιος που έζησε τη ζωή της περιμένοντας την έγκρισή του. Αυτή η εκδοχή μου δεν υπάρχει πια. Και το νέο, δεν περιμένει κανέναν. Εκείνο το βράδυ, καθώς ο Νόα ανακάτευε τη σάλτσα και βούιζε κάτω από την ανάσα του, ένιωσα μια βαθιά, σταθερή αίσθηση γαλήνης. Όχι το εύθραυστο είδος που φυλάς απεγνωσμένα. Το γιωμένο είδος που χτίζεται σκόπιμα. Όμικρον με τόνο, τι και αν ακολουθούσε, ταμπέλες, δεσμεύσεις, το μέλλον, ένα ήξερα. Επέλεξα πρώτα τον εαυτό μου. Όλα τα άλλα ήταν ένα μπόνους.